Γεια σας, είμαι η Λαμπρινή, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σήμερα τι σας έχω. Θα μιλήσουμε για ένα άρωμα από τη Gianna Terenzi, το Ursa. Είναι αυτό εδώ, εντάξει, κοιτάξτε μπουκάλι. Εδώ και το καπάκι του είναι έργο τέχνης, εξαιρετικό. Έχει το ζωδιακό κύκλο και τις φάσεις της σελήνης, είναι απίθανο, καταπληκτικό. Εντάξει, ωραία είναι, μας ενδιαφέρουν πώς μυρίζουν τα αρώματα, αλλά όταν παίρνεις και ένα πολυτελές υπέροχο μπουκάλι, είναι ακόμα πιο υπέροχο συναίσθημα. Οπότε, παρακαλώ πολύ για μια εγγραφή, ξέρετε τη διαδικασία, πατήστε και το καμπανάκι να λαμβάνετε ειδοποιήσεις και πάμε γρήγορα στο άρωμα για να τα πούμε. Λοιπόν, είναι ένας Ιταλικός οίκος που ανήκει σε μια οικογένεια και έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά. Τα αρώματά τους ακούγονται πολύ. Και ένα από τα γνωστά τους best seller είναι το Ursa και γι' αυτό θα μιλήσουμε σήμερα. Κυκλοφόρησε το 2015, έχει αρκετά χρόνια δηλαδή στην αγορά και είναι τα αρώματα Extrait de Parfum. Αυτό σημαίνει ότι έχουν το μεγαλύτερο, το υψηλότερο ποσοστό αρώματος, καθαρού αρώματος μέσα στο άρωμα που παίρνεις. Λοιπόν, εδώ μιλάμε για ένα έντονο, πληθωρικό άρωμα που κυριαρχεί στο χώρο, δεν περνάς απαρατήρητος, πολύ πατσούλι. Ναι, είναι πάρα πολύ, είναι μπροστά. Δηλαδή υπάρχουν και άλλες νότες, αλλά βγαίνει πολύ μπροστά το πατσούλι, είναι έντονο. Και από εκεί και πέρα είναι ξυλώδες και αρκετά ξηρό. Λοιπόν, θα σας πω τις νότες και μετά θα σας περιγράψω πώς το βρίσκω. Νότες κορυφής, αποξηραμένα φρούτα, ρούμι, μοσχοκάριδο, έλεμι. Τώρα τελευταία παίζει πάρα πολύ το έλεμι στα αρώματα που έχω, δεν ξέρω γιατί. Νότες καρδιάς, πατσούλι, ταμπάκο, θυμίαμα, βετιβέρ, λιβάνι. Νότες βάσης, δέρμα, ξυλαλόι, δηλαδή ουντ και βανίλια. Έχει αρκετές σκοτεινές νότες και όταν λέω σκοτεινές, το πατσούλι μπορεί να δώσει τέτοιο χαρακτήρα σκοτεινό. Το ταμπάκο, το θυμίαμα, το λιβάνι, το βετιβέρ είναι έτσι πιο γήινη νότα, ταιριάζει με όλα αυτά. Και μετά έλεμι, ρούμι που το κάνει πολύ μπούζι έτσι, καταλαβαίνεις το ποτό, αυτή τη σπιρτάδα του ποτού. Τα αποξηραμένα φρούτα που το κάνουν ανατολίτικο. Ένα πολύ πλούσιο γεμάτο άρωμα. Φυσικά όσοι ξέρουν από αρώματα, πολλοί το συγκρίνουν με το Straight to Heaven by Kilian. Καταλαβαίνω την ομοιότητα, όντως είναι πολύ κοντά. Μόνο που αυτό είναι η πολύ πιο έντονη εκδοχή του. Εγώ μπορώ να πω ότι απολαμβάνω αρκετά και το Straight to Heaven, ίσως και λίγο καλύτερα από αυτό, γιατί είναι λίγο πιο light αέρινο και έτσι γίνεται και λίγο πιο unisex και φορέσιμο για μένα, για τα δικά μου γούστα και με καλύπτει εκείνη η εκδοχή. Σε αυτό, ενώ το καταλαβαίνω την ομορφιά του αρώματος, δεν είναι τρομερά ιδιαίτερο άρωμα που δεν είναι φορέσιμο, όμως εμένα με καλύπτει και η ένταση που έχει το Straight to Heaven.
Αυτό εδώ, δηλαδή η ένταση που έχει το Ούρσα, για μένα είναι για συγκεκριμένες φορές. Πρέπει να έχω την όρεξη να φορέσω ένα τέτοιο άρωμα με τέτοια ένταση. Γιατί η προβολή του είναι τρελή και η διάρκεια του επίσης. Δεν κολλάει πάνω στο δέρμα και δεν ξεκολλάει. 24ωρο σίγουρα. Το οποίο αυτό για κάποιους το αναζητάνε και είναι καλό, σε καμία περίπτωση δεν είναι κακό. Απλά σας περιγράφω πώς είναι το άρωμα για να ξέρετε τι είναι αυτό που θα μυρίσετε ή τι είναι αυτό που θα πάρετε. Οπότε σαν ένταση και σαν προβολή είναι εκπληκτικό. Από εκεί και πέρα το άρωμα, το άνοιγμά του είναι μπούζι από το ρούμι και έχει τη σπιρτάδα αυτή που έχει το έλαιμι, αυτό το ρετσίνι που έχει μια τόσο ιδιαίτερη μυρωδιά. Και όλα αυτά παντρεμένα μαζί με λίγο πικάντικο μοσχοκάριδο και τα αποξηραμένα φρούτα που το κάνουν πολύ λίγο, του δίνουν μια μικρή γλυκάδα. Σε καμία περίπτωση δεν το λες γλυκό αυτό το άρωμα. Αντιθέτως, έχει μια πολύ ξηρή αίσθηση. Δηλαδή, πώς να το πω τώρα αυτό, δεν είναι γλυκό, είναι αρκετά ξυλώδες και το πατσούλι που έχει μαζί με το vetiver έχουν την αίσθηση πολύ υγιεινή μυρωδιά. Γι' αυτό και σας λέω ότι είναι ξηρό άρωμα. Νομίζω με καταλαβαίνετε όσοι ξέρετε, αφού παρακολουθείτε και εμένα, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Δεν έχει γλυκάδα αυτό το άρωμα. Είναι ξηρό, μπούζι, ξυλώδες, με πολύ πατσούλι. Μου αρέσει, αλλά αυτό που σας είπα, είναι... πρέπει να μπορείς να το υποστηρίξεις. Κάποιες μέρες μπορώ, κάποιες μέρες όχι. Αλλά δεν μπορώ να μην εκτιμήσω τη δουλειά που έχει γίνει. Η μυρωδιά είναι απίθανη. Μπορώ να πω ότι τίνει προς την αντρική πλευρά. Αν και φυσικά όποια γυναίκα μπορεί να το υποστηρίξει, το φοράει άνετα, δεν είναι τέρμα αντρικό, απλά τίνει προς αυτή την πλευρά. Απλά εγώ που το δοκίμασα και στον άντρα μου, το προτιμώ στον άντρα μου, αυτό το άρωμα. Γιατί υπάρχουν πολλά αντρικά που τα φοράω εξίσου μαζί με το σύζυγο, χωρίς να έχω κανένα θέμα. Ίσως αυτό επειδή είναι τόσο ξηρό και δεν πάει καθόλου δεν έχει γλυκάδα, πολύ ελαφρώς, ίσως γι' αυτό δεν το προτιμώ. Αλλά είναι εκπληκτικό άρωμα, δικαιολογημένα ακούγεται. Χαίρομαι τόσο πολύ που το έχω, που μπόρεσα να το δοκιμάσω, να το φορέσω, να δω πώς λειτουργεί πάνω μου, στους φίλους μου. Δοκιμάζω και στους φίλους μου αρώματα για να έχω μια πιο σφαιρική άποψη. Και αυτά είχα να σας πω εγώ. Περιμένω να μου πείτε, όπως κάθε φορά σας το λέω αυτό και σας το λέω γιατί όντως θέλω να μου προτείνετε αρώματα από τις εταιρείες, να ξέρω κι εγώ πού να ψάξω. Ακούω κι εγώ διάφορα, αλλά άμα μου πείτε κι εσείς κάποια και μου τα συστήνουν το ίδιο άρωμα 2-3 άτομα, σημαίνει ότι αξίζει να το δοκιμάσω. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Δεν χορταίνω να βλέπω αυτό το μπουκάλι. Εντάξει, να πω ψέματα να πω, δεν γίνεται. Είναι απίθανο. Πείτε μου λοιπόν ποια έχετε δοκιμάσει εσείς από αυτή την εταιρεία για να τα ψάξω. Και αυτά. Ελπίζω να το βρήκατε διασκεδαστικό, να σας βοήθησα κάπου.
Παρακαλώ πολύ για μία εγγραφή, ξέρετε, πατήστε και το καμπανάκι και φυσικά πάνω απ' όλα μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας που αγαπάνε τα αρώματα. Μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε. Γεια σας.